οποίο αμέσως τώρα θα μας αναλύσει η Λέτα Καλαμαρά, η οποία υπομονετικά μας περιμένει. Γεια σου, Λέτα, καλημέρα. Καλημέρα Μαρία, καλημέρα Παύλο, καλημέρα κυρίες και κύριοι. Έτσι έχουν τα πραγμάτα. Με εκδόσεις εταιρικών λοιπόν ομολόγων ξεκινάει το 2024 και με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον περιμένουν και οι επιχειρήσεις και οι επενδυτές αυτές τις κινήσεις. Λοιπόν, AutoElas ξεκινά με την έκδοση κοινού ομολογιακού δανείου 5 ετούς διάρκειας ύψους 200 εκατομμυρίων ευρώ. Η έναξη δημόσιας προσφοράς αναμένεται να ξεκινήσει στις 17 Ιανουαρίου και να λήξει στις 19 Ιανουαρίου. Λοιπόν, εδώ θα δοθεί δυνατότητα στο ευρύ κοινό μέσα από το χρηματιστήριο αλλά και σε θεσμικούς και ιδιώτες επενδυτές να συμμετάσχουν, όπως λέει η εταιρεία, στο αναπτυξιακό της σχέδιο, γι' αυτό και ο λόγος της έκδοσης του ομολογιακού δανείου ύψους 200 εκατομμυρίων ευρώ. Το μεγαλύτερο μέρος αυτών των αντιθέτων κεφαλαίων θα διατεθούν με βάση το σχεδιασμό της εταιρείας για την αποπληρωμή του υπάρχοντος δανεισμού. Ένα μέρος γύρω στα 56 εκατομμύρια ευρώ θα διατεθεί για ανανέωση στόλου και ένα ποσό γύρω στα 39,4 εκατομμύρια ευρώ κεφάλαιο κίνησης. Να πούμε πως η εταιρεία είναι πάρα πολύ γνωστή στην βραχυχρόνια και μακροχρόνια μίσθωση αυτοκινήτων και όχι μόνο, αλλά και στην πώληση αυτοκινήτων. Έχει παρουσία σε μεγάλα αεροδρόμια του κόσμου, σε πολλές χώρες, σε 8 χώρες, αριθμεί 57.000 οχήματα. Και βέβαια έχει ένα ευρύτατο δίκτυο συνεργατών και αντιπροσώπων, οι περισσότεροι εκ των οποίων, όπως είπαμε, βρίσκονται σε πολύ μεγάλα αεροδρόμια. Το πλάνο, το αναπτυξιακό, είναι αρκετά φιλόδοξο για την επόμενη χρονική, για το επόμενο χρονικό διάστημα και όπως τονίζεται και από την πλευρά του κυρίου Βασιλάκη, που είναι ο επικεφαλής και ο άνθρωπος ο οποίος διαχειρίζεται και τη συγκεκριμένη εταιρεία. Λοιπόν, η διαχρονικά στόχος είναι να επενδύει σε την επόμενη καλύτερη μέρα της εταιρείας και για το σκοπό αυτό και προχωρά και στη συγκεκριμένη έκδοση του ομολογιακού δανείου. Και όσο τα μηνύματα του τουρισμού είναι θετικά, τόσο και οι συγκεκριμένες εταιρείες μεταξύ άλλων και ενοικιάσεων αυτοκινήτων θα βλέπουν καλύτερες μέρες να έρχονται. Και όχι μόνο. Είναι μια επιλογή που έχει φύγει μόνο από το τουριστικό. Να πούμε ότι πολλοί και για εταιρικούς λόγους και για άλλους λόγους χρησιμοποιούν τη συγκεκριμένη μέθοδο για να έχουν ένα όχημα μετακίνησης και μεταφοράς. Είναι μια νέα φιλοσοφία, μια νέα φιλοσοφία μετακίνησης και μεταφοράς που φαίνεται ότι έχει και πολύ σημαντική εξέλιξη.